Αγαπητοί φίλοι, αγαπητές φίλες, καλημέρα από τη Μακρόνισσο που έχω έρθει σήμερα με μια περιπατητική ομάδα και βρίσκομαι στο κτίριο όπου ήταν η Αρτοκλίβανη, το γνωστό κτίριο, το οποίο δυστυχώς όποιος θα έρθει θα διαπιστώσει ότι είναι σε μια τραγική κατάσταση, ετοιμόρροπο, κάτι που αποτελεί το λιγότερο ύβρι για τους ανθρώπους που βρέθηκαν εδώ και πέρασαν όσα πέρασαν. Κάνουμε μια περιπατητική εκδρομή σήμερα. Θα πάω και στο υπόλοιπο νησί. Πρώτα ξεκινάμε από εδώ. Είχα έρθει πάλι το 2013, πριν 13 χρόνια. Και δυστυχώς φαίνεται ότι όσο περνάνε τα χρόνια, ο τόπος αυτός απαξιώνεται και καταρρέει.